Welcome to the Learn Greek with Short Stories series. Listen, read along, and learn Greek naturally through stories. You can find the link to this ebook in the description below. Πάμε! Η Ελένη μένει στην Αθήνα. Είναι Σάββατο πρωί και δεν έχει δουλειά. Ξυπνάει νωρίς, ανοίγει το παράθυρο και κοιτάζει τον ουρανό. Ο ήλιος λάμπει και δεν υπάρχει ούτε ένα σύννεφο. Τι όμορφη μέρα, σκέφτεται. Είναι η ιδανική μέρα για την παραλία. Χωρίς να χάσει χρόνο, ετοιμάζει την τσάντα της. Βάζει μέσα το μαγιό της, μία πετσέτα, αντιλιακό, γυαλιά ηλίου, ένα μπουκάλι νερό και το αγαπημένο της βιβλίο. Πριν φύγει από το σπίτι, ελέγχει ότι δεν έχει ξεχάσει τίποτα. Λίγα λεπτά αργότερα περπατάει μέχρι τη στάση του λεωφορείου. Ευτυχώς το λεωφορείο φτάνει σε 2 λεπτά. Η Ελένη κάθεται δίπλα στο παράθυρο και καθώς το λεωφορείο πλησιάζει τη θάλασσα, χαμογελάει. Η θέα είναι πανέμορφη και ανυπομονεί να φτάσει. Όταν κατεβαίνει, νιώθει τη ζεστή άμμο κάτω από τα πόδια της και ακούει τον ήχο των κυμάτων. Η παραλία είναι καθαρή, η θάλασσα γαλάζια και ο αέρας δροσερός. Γύρω της υπάρχουν οικογένειες, παιδιά που παίζουν και άνθρωποι που απολαμβάνουν τον ήλιο. Πρώτα πηγαίνει στο ταμείο για να νοικιάσει μία ομπρέλα και μία ξαπλώστρα. «Καλημέρα». «Καλημέρα, τι θα θέλατε?» «Θα ήθελα μία ομπρέλα και μία ξαπλώστρα, παρακαλώ». «Βεβαίως, είναι 10 ευρώ. Ορίστε». «Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας διασκέδαση». «Ευχαριστώ». Αφού τακτοποιεί τα πράγματά της, βάζει προσεκτικά αντιλιακό και κατευθύνεται προς τη θάλασσα. Στην αρχή το νερό της φαίνεται λίγο κρύο, αλλά μετά από λίγα δευτερόλεπτα αισθάνεται υπέροχα. Κολυμπάει, κάνει μερικές βουτιές και απολαμβάνει τη δροσιά της θάλασσας. Ύστερα από αρκετή ώρα επιστρέφει στην ξαπλώστρα της. Σκουπίζεται με την πετσέτα της και κάθεται κάτω από την ομπρέλα. Ανοίγει το βιβλίο της και διαβάζει λίγες σελίδες, ενώ ακούει τα κύματα και τον αέρα. Σιγά σιγά αρχίζει να πεινάει. Έτσι αποφασίζει να πάει στο μικρό καφέ της παραλίας. «Καλησπέρα». «Καλησπέρα. Τι θα θέλατε?» «Θα ήθελα μία χωριάτικη σαλάτα, ένα τόστ και έναν φυσικό χυμό πορτοκάλι». «Πολύ ωραία. Καθίστε όπου θέλετε. Θα σας τα φέρω σε λίγο». «Ευχαριστώ πολύ». Η Ελένη κάθεται σε ένα τραπέζι με θέα τη θάλασσα. Το φαγητό είναι φρέσκο και πολύ νόστιμο. Καθώς απολαμβάνει το χυμό της, παρατηρεί μία κοπέλα που κάθεται μόνη της στο διπλανό τραπέζι. Λίγο αργότερα η κοπέλα την χαιρετάει. «Γεια σου, είμαι η Άννα. Χάρηκα πολύ. Εγώ είμαι η Ελένη. Έρχεσαι συχνά σε αυτή την παραλία?» «Όχι, είναι η πρώτη φορά. Μου αρέσει όμως πάρα πολύ. Κι εγώ έρχομαι σχεδόν κάθε καλοκαίρι. Είναι μία από τις αγαπημένες μου παραλίες». Οι 2 κοπέλες συνεχίζουν να μιλούν για τις καλοκαιρινές διακοπές, τα ελληνικά νησιά και τα αγαπημένα τους μέρη για μπάνιο. Η ώρα περνάει πολύ ευχάριστα. Όταν ο ήλιος αρχίζει να δει, ο ουρανός γεμίζει όμορφα χρώματα. Η Ελένη σηκώνεται, βγάζει μερικές φωτογραφίες και τις στέλνει στους φίλους της. Πριν φύγει, ρίχνει μία τελευταία ματιά στη θάλασσα. Ήταν πραγματικά μία υπέροχη μέρα, σκέφτεται. Σίγουρα θα ξαναέρθω σύντομα.
Με ένα μεγάλο χαμόγελο παίρνει το λεωφορείο για το σπίτι της. Αν και είναι λίγο κουρασμένη από τον ήλιο και το κολύμπι, νιώθει χαρούμενη και γεμάτη όμορφες αναμνήσεις από την ημέρα της στην παραλία. Thanks for listening. If you enjoyed this story, check out the rest of the Learn Greek with Short Stories series. See you in the next story. Γεια σας!